promises. 10 hours ago, 80,000 dead. Ground Zero was the Euronext exchange. How's it feel? You think I wanted this? You OGA guys are even more fucked up than I'd heard you were. I'm trying to stop this from happening in New York. Who do you think did it, Sergeant? The PLR and Solomon. Well, the blast yield matches Russian suitcase nuke specs. We put Dima in country at the same time. Do you know how that looks? Dima was trying to stop it. The Paris nuke must have been one of the missing ones. Bullshit. Then what? Didn't you still let it happen? Sergeant, go back in time to the bank. You said the Paris nuke links to the bank. Can't be, Dima. Can't be. I am waiting. I sent out a distress call. Anvil 3, part of Charlie Company First Tax. They came to get us. Miller came to get us. Miller, put the dinosaur down. It's go time. Miller, stop playing around. We're gonna be all right, Miller. Hey, you'll be back in time for his birthday. This is Anvil 6-6. We are mission launch for objective Alter. Advance and report. Over. Copy, Anvil Actual. Advancing to LOD and report. Out. Solid copy, Anvil Actual. Miller, stay in your lane. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Τζόνε του Ultimate PC Zone και σήμερα θα δούμε μαζί το έκτο part από το Battlefield 3 Playthrough. Η αποστολή ονομάζεται Thunder Run. Είναι γνωστή σε όλους η αποστολή με τα tank. Καταρχάς θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη που δεν έβαλα καθόλου βίντεο το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Ο λόγος ήταν ότι κυρίως είχε πέσει για αρκετό διάβασμα και δεν είχα χρόνο. Αλλά εφόσον προς αυτό το Σαββατοκύριακο θα ανέβει και το που θα κάνουμε με το Σπύρο, που αυτή τη φορά θα τραβάει πιθανότατα ο Σπύρος, και θα φτιάξω και κάποιο άλλο βιντεάκι, multiplayer θα είναι, gameplay. Τώρα δεν ξέρω αν θα είναι Battlefield 3 ή αν θα είναι Gotham City Impostors. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει το Gotham City Impostors, είναι ένα αρκετά ωραίο παιχνιδάκι που το έχει το Steam σε προσφορά στα 5,5 ευρώ. Και σε όσο αρέσει το Team Fortress 2 πιστεύω θα αρέσει αρκετά και το Gotham City Impostors. Είναι ουσιαστικά... είναι ουσιαστικά ένας αγώνας εναντίον μια ομάδα παλαβών των Batman. Στα tank δεν είμαι καθόλου καλός, αλλά θα προσπαθήσω να το πετύχω. Γενικά στο campaign φαίνεται ότι τα tank έχουν... Παιδιά, έχουμε μπλέξει. Στο campaign δεν είμαι καθόλου προς τα tank επειδή πολύ απλά μου φαίνεται ότι η κανονιά που βαράνε δεν έχει καθόλου bullet drop. Κοιτάξτε πόσο μακριά είναι και βαράμε και σφυρά πάει εντελώς ευθεία. Άντε πάλι. Ναι, έτσι, να μαθαίνεις. Γενικά το παιχνιδάκι έχει πολύ φάση. Είναι ουσιαστικά ένας αγώνας μια ομάδα του Joker και μια ομάδα του Batman με low tech έτσι εξοπλισμό που το φτιάγανε μόνοι τους, homemade, και έχει πολύ γυαλιά, έχει πολύ πλάκα πιστεύω. Μάλιστα με το C. Ναι. Άλλαξε βρε καλά, το πέτυχα.
Αλλά εντάξει, εκτός από το απλώς να μ' ακούτε να παίζω το παιχνίδι και να σχολιάζω το παιχνίδι και να σας λέω για το λόγο που δεν έκανα βίντεο και τι θα κάνω, θα ήθελα να σας μιλήσω λιγάκι για το patch που βγήκε προχθές, αν θυμάμαι καλά, για το PC του Battlefield 3. 1,6 GB σε μέγεθος. Έφερε πολλές αλλαγές όπως όλοι περιμέναμε και όπως είχαμε μάθει από τα patch notes που είχαν δημοσιευτεί αρκετό καιρό πριν. Ένα μήνα πιστεύω τώρα το περιμένουμε έτσι το patch. Όχι ένα μήνα. Ένα μήνα ξέρουμε τα patch notes. Το patch το ξέρουμε, το περιμένουμε εδώ και μισό χρόνο θα έλεγα. Αν δεν είναι τόσο, τουλάχιστον τόσο φάνηκε για μένα. Έχουν γίνει πολλές αλλαγές στα όπλα, στα οχήματα, στους χάρτες, αφού έχω προσθεθεί και έχουν αφαιρεθεί πράγματα. Για παράδειγμα το Cargo Island μετακινήθηκε το anti-aircraft, στη ρωσική βάση μετακινήθηκε το anti-aircraft που είναι στερεωμένο, μετακινήθηκε στο μέρος που είναι τα ελικόπτερα και τα jet. Κυρίως για να αποτεθεί το base raping, από ό,τι κατάλαβα εγώ, είναι αυτό το θέμα. Α, UAV είναι τώρα, ωραία. Έγιναν πολλές αλλαγές, προσθέθηκαν νέα πράγματα, διάφορες αλλαγές, μικροαλλαγές που εντάξει δεν είναι και τόσο αναγκαίες να γίνουν, αλλά γίνανε, δεν πειράζει καλύτερα. Τώρα από το patch τι μου άρεσε είναι οι σχεδόν όλες οι αλλαγές που γίνανε, εμένα μου αρέσανε. Οπότε κάτι να σας πω ότι δεν μου άρεσε. Λοιπόν, δεν μου άρεσε η αλλαγή που έγινε στο suppression. Το suppression είναι το φαινόμενο αυτό που παθαίνεις όταν σε πυροβολάνε και θολώνει η οθόνη σου και χάνεις ευστοχία. Πριν το patch, απλώς αυξανόταν η recoil το όπλο σου όταν ήσουν σε suppression effect, αυξανόταν η recoil το όπλο νομίζω 20 με 25% ή recoil ή το spread. Μετά το patch, το suppression ουσιαστικά προκαλεί το spread, δηλαδή το άνοιγμα των σφαιρών και τη recoil του όπλου σου να αυξάνεται 200 με 300%. Δηλαδή γελίο. Δεν μου άρεσε καθόλου αυτή η αλλαγή. Γιατί πολύ απλά, αν πυροβολείς κάποιον εσύ πρώτο, αν πυροβολείς εσύ κάποιον πρώτος, στη διάλο. Και ο άλλος καταφέρει και σου ρίξει τις σφαίρες και σε κάνει suppression, τότε δεν είναι απαραίτητο σίγουρο πως εσύ θα κερδίσεις τη μονομαχία αυτή. Ακόμα και σε κοντινές με μέτρες αποστάσεις είναι γελίο το πράγμα. Τι άλλο δεν μου άρεσε, νομίζω αυτό με το suppression, ναι. Δεν μου αρέσανε λιγάκι οι αλλαγές που γίνανε στα όπλα. Όχι στα όπλα, λάθος μου, συγγνώμη. Παίζω εδώ πέρα και μπερδεύομαι καμιά φορά. Δεν μου αρέσαν οι αλλαγές που έγιναν στα attachment για τα όπλα. Όχι απαραίτητο σε όλες τις αλλαγές, δεν μου αρέσανε. Μερικές. Για παράδειγμα, να σας φέρω ένα πραγματάκι, κάτι που με πείραξε. Πριν το patch, το καλύτερο assault όπλο για γενικές καταστάσεις, all around, ήταν το M16A3, το αμερικάνικο, ναι, με foregrip και σιγαστήρα και για attachment. Ήταν ένα πολύ εύστοχο όπλο που με 5-6 σφαίρες σχεδόν σε οποιαδήποτε απόσταση σκότωνες άνετα τον αντίπαλό σου, με τις σφαίρες να πηγαίνει σε steel Counter-Strike, τελείως αυστηρά. Και μικρά bursts να ξεμπερδεύεις. Τώρα με τις αλλαγές που έχουν γίνει στα attachment, το suppressor, ο σιγαστήρας δεν σου δίνει αυτό το accuracy bonus που σου έδινε όταν ζούμαρες με το όπλο, όταν σε μάραβες. Και το foregrip δεν είναι τόσο χρήσιμο τώρα πια. Θα πάω καλύτερα από πίσω τους, γιατί δεν θα με φάνε. Και μάλιστα πολύ μεγάλοι YouTubers όπως είναι ο Rival X Factor, ο Level Cup και ο Real Pornstar που συμμετέχουν και στο community του Battlefield, κάνε πολύ ωραίες δοκιμές
για να βρουν τι ακριβώς γίνεται. Είναι βαρέ, πάρε αυτό το στοιχείο εγώ. Για να δουν τι ακριβώς έχει συμβεί και να δουν ποιο τελικά είναι το καλύτερο. Και οι δύο μας προτείνουν τα τρία καλύτερα όπλα μετά το patch. Είναι το AK-74 των Ρώσων, το 85α2 που είναι ένα assault rifle που εισήχθηκε στο παιχνίδι με το back to Karkand map pack και ναι, διαβάζετε Karkand και σας φαίνεται λιγάκι περίεργο. Και το τρίτο και καλό όπλο που κόλλησε like και μπορώ να το θυμηθώ. Σοβαρά κόλλησε και δεν μπορώ να το θυμηθώ. Εντάξει, ας μιλήσω παρακάτω και άμα το θυμηθώ θα το πω αργότερα γιατί θα χάσουμε 20 λεπτά να το θυμηθώ εγώ. Έτσι, καλά να πάθετε. Στα τάγκο το λέω εσάς. Ναι. Και λένε ότι καλύτερα να χρησιμοποιούμε flash suppressor και heavy barrel ως τα νέα δυνατότερα attachment, αφού δίνουν το καλύτερο bonus ευστοχίας. Άλλες αλλαγές τώρα που να μην μου αρέσαν δεν υπήρχαν. Μία άλλη που δεν μου αρέσει κάπως, όχι πολύ, γιατί ακόμα δεν την έχω δοκιμάσει πλήρως, είναι η μικρή range που έχουν βάλει τώρα πια στο... Τι κάνει τόσο? Που έχουν βάλει στο Stinger και στο άλλο που δεν θυμάμαι πώς λέγεται, το αντίστοιχο αμερικανικό νομίζω. Έχουν βάλει πολύ μικρή range και είναι εξαιρετικά μικρή, δηλαδή λίγο μεγαλύτερη να ήταν θα ήταν ιδανικό πιστεύω. Μια αλλαγή που μου άρεσε τρελά ήταν ότι οποιαδήποτε κανονιά και RPG σε ελικόπτερο ή σε jet είναι one hit kill, που είναι φοβερό και όσες από σας αρέσει να δοκιμάζετε να πετυχαίνετε έτσι ελικόπτερα, όπως πούμε για παράδειγμα τώρα σε μακρινές αποστάσεις. Τότε δεν πέτυχα κάτι, το καλό δεν ας πούμε, αλλά εντάξει σας λέω. Αυτά με το patch. Ελπίζω την DICE να βγάλει για κάποιο άλλο έτσι μικρότερο patch και πιο σύντομα, που να διορθώνει αυτό το γελίο πράγμα με το suppression που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Μια άλλη αλλαγή που μου άρεσε αρκετά ήταν και ότι πια τα sniper σε απόσταση έως και 15 μέτρα είναι one hit kill και στο στήθος. Πράγμα ωραίο γιατί ο Rigor θα μπορεί τώρα πια να βασίζεται και στον ελεύθερο σκοπευτή του για κοντινές έτσι καταστάσεις που συναντάει αντιπάλους και όχι να λέει συνέχεια στο όπλο. Και επίσης είναι και μια ωραία αλλαγή για όσοι από εσάς προτιμούν να παίζουν aggressive Rigor και να βοηθάνε να παίρνουν την objective, να μαζεύουν kill και να βοηθάνε γενικότερα την ομάδα τους. Αυτά να κάθονται να βγουν όλη τη μέρα και να προσπαθούν να πετύχουν κάτι. Ωραία, αυτό με το patch, σας πιστέψουμε τώρα στο gameplay. Να το σχολιάσουμε. Τι γίνεται, όχι λάθος. Sorry παιδιά, sorry. Εγώ για delivery έχω έρθει. Ναι, έλα. Έχω την πίτσα, ναι, έχω την πίτσα, κάτσε να τη δώσω. Ναι, έχεις το πορτοφόρο εδώ πέρα να με πληρώσεις, ναι ρε παιδί, εντάξει, περιμένω. Μάλιστα. Έχεις χάσει το πορτοφόλι σου και θες να πάω να το βρω. Ναι. Οκ, θα αφήσω το πέρα της πίτσας εγώ και θα πάω, εντάξει. Έγινε. Πάω. Δεν ξέρω γιατί δεν βλέπω εκεί. Μάλλον επειδή είναι η δεύτερη φορά που προσπαθώ να το κάνω αυτό το βίντεο, γιατί την πρώτη φορά που το έκανα είχε συμβεί κάτι με το πρόγραμμα εγγραφής και δεν είχε καταγραφεί η μουσική για το παιχνίδι. Πράγμα χάλια.
και με νευρίασε αρκετά και αναγκάστηκα να κάνω πολλά restart και πολλές απέκαιτες και καταστάσεις προγραμμάτων και ρυθμίσεις για να το βολέψω. Εντάξει, τα κατάφερα. Έλα φίλε, ναι, ναι. Α, στην αρχή νομίζω πως είχε χαλάσει. Τώρα που θυμήθηκα, νομίζω το τρίτο όπλο που θέλω να πω είναι το M16A3, που εντάξει παραμένει ένα από τα καλύτερα όπλα. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Όχι, ναι, τελικά είναι το M16A3 με... Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Ο Level Cap προτείνει με heavy barrel, όχι, με flash suppressor, και ο X-Fighters προτείνει με heavy barrel. Όπως βλέπετε, ακόμα και μεγαλύτεροι έτσι παίχτες στο Battlefield και YouTubers έχουν αυτή τη διαμάχη, γιατί το patch είναι πολύ καινούριο. Όλοι έχουμε λίγες ώρες περισσότερες σε αυτό το patch και δεν ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει. Τι γίνεται ρε παιδιά? Α, επιτέλους. Εγώ προσωπικά με το patch έχω παίξει μερικά μάτς, περίπου 3 ώρες από τότε που βγήκε. Παρατήρησα αυτές τις αλλαγές που σας είπα και μερικές ακόμα που τις παρατηρήσετε και εσείς αν παίξετε, πιστεύω. Είναι προφανής. Πάντως αυτό που έχω να πω είναι ότι το παιχνίδι έχει αλλάξει πολύ. Δηλαδή δεν είναι το Battlefield 3 από ό,τι θυμάμαι με το νέο patch. RPG, μου αρέσει. Πω μιλάμε. Δεν τον νιάρε, μου φάνηκε σαν μόρταρ εμένα. Ο νέος τρόπος είναι να καταστρέψει τάγκ. Το πας μες στο gas station, στο βενζινάδικο, να περνάει το βενζινάδικο και τέλος. Επίσης μια φοβερή για μένα αλλαγή που θα ήθελα να την αναφέρω είναι ότι βάλανε κόρνες στα jeep. Ναι, και όμως. Είναι ωραίο πάντως. Ναι. Είναι ωραίο πάντως γιατί σε όσους αρέσει να βάζουν στις φόρτες τζιπάκι και μετά να αντινάζουν πεζικό ή τάγκ ή αντιέκροφτα, ξέρω εγώ τι άλλα ελικόπτερα γιατί τα τρελά πράγματα. Βαράνε δικόρνα πριν πηδήξουν και είναι πολύ αστείο μιλάμε. Στην αρχή αυτούς είχα πέράσει για δικούς μου. Άντε πόσο κλαούς. Καλά, αυτοί οι καμικάζοι δεν βαριούνται να πεθαίνουνε. Άντε πάλι.
Τώρα το go με το Σπύρο για να σας πω και αυτό θα το κάνουμε πιθανότατα σήμερα, οπότε πιστεύω ότι θα ανέβει ταυτόχρονα με αυτό το βίντεο. Δεν θυμάμαι ποια αποστολή είναι. Και άμα θυμάστε είχαμε πει να την αφήσουμε με έκπληξη, οπότε δεν πειράζει. Ναι, πιθανότατα θα τραβάει ο Σπύρος. Σε normal difficulty πάντα. Πολύ ωραία αποστολή και αυτό το πράγμα, μου άρεσε. Αν και δεν μου αρέσει επειδή δεν αντιπροσωπεύει το multiplayer, αφού τα tank δεν έχουν σχεδόν καθόλου bullet drop οι κανονιές που βαράνε. Αυτό ήταν για αυτήν την εβδομάδα, σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε το επόμενο Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά. Με την υποστολή Fear No Evil, όπως βλέπετε τώρα πέσει στην οθόνη σας.